Σε προηγούμενο βιντεάκι αναφέραμε για το πώς παίρνουμε όλες τις εμπειρίες από μία ενσάρκωση και τις αποθηκεύουμε στο τσάκρα της ψυχής. Αναφέρομαι σε αυτό το βιντεάκι γιατί θα σας βοηθήσει να καταλάβετε αυτό που πρόκειται να πω τώρα. Η ψυχή είναι λίγο διαφορετική από το πνεύμα. Αυτό που λέμε spirit και soul στα αγγλικά. Η ψυχή είναι εκείνη που μαζεύει όλες τις εμπειρίες μας από όλες τις ενσαρκώσεις που έχουμε ζήσει και έχει, αν θέλετε, ένα αρχείο το οποίο συνοψίζει την ατομική μας ύπαρξη, τη μοναδική μας ύπαρξη. Το πνεύμα, σε αντίθεση, είναι το όλον. Είναι αυτό που λέμε ο ανώτερος εαυτός μας. Είναι ένα κομμάτι του ίδιου του δημιουργού, του ίδιου του Θεού. Όταν θέλουμε να αντλήσουμε πληροφορίες, θα συνδεθούμε με το πνεύμα, θα συνδεθούμε με το όλον. Δεν θα συνδεθούμε με την ψυχή. Ο λόγος που το κάνουμε αυτό είναι γιατί το πνεύμα έχει όλες τις πληροφορίες για τα πάντα. Δεν έχει μόνο τις πληροφορίες για το άτομο. Οπότε, ακόμα και όταν θέλουμε να κάνουμε θεραπεία σε ένα άτομο, θα συνδεθούμε με τον ανώτερο εαυτό του, για να μπορέσουμε να αντλήσουμε όλες τις πληροφορίες που θέλουμε για το άτομο, για να μπορέσουμε να το βοηθήσουμε. Η ψυχή, όπως όλα τα πράγματα στον κόσμο, είναι μέρος της ύπαρξης του δημιουργού. Αν θέλετε να το θέσουμε διαφορετικά, είναι ένα κομμάτι του πνεύματος. Δεν περιέχει τα πάντα, δεν περιέχει όλη τη γνώση. Δεν περιέχει όλη τη γνώση και για άλλα πράγματα. Δεν περιέχει αυτό που λέμε τη μία και μοναδική αλήθεια. Περιέχει την αλήθεια που είναι αποτυπωμένη από το ίδιο το άτομο. Τι θέλουμε να πούμε όταν λέμε άτομο? Όταν μια ψυχή ενσαρκώνεται, αποκτάει σάρκα και οστά, τότε μπορούμε να πούμε από μια οπτική ότι έχει έρθει ως συνείδηση και έχει χρωματιστεί. Σε κάθε της ενσάρκωση, λοιπόν, παίρνει και από ένα χρωματάκι. Η ψυχή, λοιπόν, είναι το σημείο της συνείδησής μας που μπορεί να χρωματιστεί. Το πνεύμα μας περιέχει ήδη όλα τα χρώματα και είναι και κανένα χρώμα.